Καλησπέρα, users. Σήμερα βρισκόμαστε στο σπίτι του George Legoman, συνειδητή των Greeks.gr, ο οποίος έχει εργαστεί στο εξωτερικό στην εταιρεία Backtracking και Localization Keywords. Η Keywords συνεργάζεται με μεγάλες εταιρείες του χώρου, όπως η Sony, η Konami και πολλές άλλες. Ας πάμε να δούμε τι εμπειρίες έχει αποκομίσει από την εργασία του πάνω στα video games. Γιώργο, καταρχήν η Keywords έχει συνεργαστεί πάνω σε παιχνίδια όπως το God of War Ascension, Pro Evolution Soccer 2014, στο Gran Turismo 6 και σε πολλά άλλα. Πώς και προέκυψε και εσύ εργάστηκες σε αυτή την εταιρεία? Καταρχάς, η Keywords συνεργάζεται με όλες τις μεγάλες εταιρείες παιχνιδομηχανών και όχι μόνο, και εξέλιξη software, όπως η Microsoft, η Dell, όλες οι μεγάλες εταιρείες. Όπως επίσης έχει και όλες τις σειρές, δεν ξέρω πότε λήγουν τα συμβόλαιά τους, αλλά έχει και όλες τις σειρές της εξέλιξης των παιχνιδιών. Δηλαδή το Gran Turismo το 7, το Pro Evolution το προηγούμενο ή το επόμενο. Εγώ απλά έτυχε να ξεκινήσω με το God of War το Ascension, το πέμπτο νομίζω, το τελευταίο του κύκλου, εντελώς τυχαία. Βρισκόμουν στο Δουβλίνο για μια εντελώς διαφορετική φάση της καριέρας μου και σε ένα μεσοδιάστημα, έχοντας απλά στείλει ένα βιογραφικό σε μια εταιρεία headhunting η οποία ασχολείται με τα linguistics, δηλαδή ουσιαστικά χρησιμοποιεί τη μητρική σου γλώσσα για να σου προτείνει κάποια θέση εργασίας. Μία από αυτές τις θέσεις εργασίας λοιπόν ήταν και η θέση του Localization Backtester, η οποία ουσιαστικά περιέχει όλα τα χαρακτηριστικά που έχουν να κάνουν με την ελληνική γλώσσα προσαρμοσμένη στο παιχνίδι. Αυτά είναι η μετάφραση του αρχικού κειμένου, η ορθογραφία και το συντακτικό, η προσαρμογή των υποτίτλων, ακόμη και η θέση των διαλόγων κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού. Αυτό ουσιαστικά ήταν η αρχική ιδέα μέσω της οποίας εγώ μπήκα στο παιχνίδι ως team leader της ελληνικής ομάδας. Η εταιρεία βρίσκεται στο Δουβλίνο, στην Ιρλανδία. Από ό,τι γνωρίζω είναι από τις μεγαλύτερες του χώρου. Στο πικ, στην κορυφή της κάθε εποχής, η εταιρεία είχε μέχρι και 600-650 άτομα προσωπικό σε αυτό το κομμάτι, έτσι. Περίγραψε μας μια τυπική ημέρα στη δουλειά πάνω στο God of War Ascension. Μια τυπική ημέρα. Αυτό είναι ωραίο γιατί κάποιος θα το θεωρούσε ότι, ξέρεις, τι δουλειά είναι αυτή που ουσιαστικά κάθεσαι και παίζεις PlayStation. Έχοντας την επιστασία της ελληνικής ομάδας, η οποία αποτελούνταν από 8 άτομα, είχαμε να δουλέψουμε σε 3 οθόνες. Η μία οθόνη είχε το gameplay του παιχνιδιού, η δεύτερη οθόνη είχε ένα λογισμικό στο οποίο καταγραφόταν η πρόοδος σε όλες τις γλώσσες, γιατί το συγκεκριμένο παιχνίδι, αν θυμάμαι καλά, πρέπει να είχε ή 14 ή 16 γλώσσες επάνω, ήταν αρκετά μεγάλο. Και η τρίτη οθόνη ήταν αυτή μέσω του λογισμικού της οποίας γινόταν η καταχώρηση των λαθών που βρίσκαμε είτε στο gameplay, είτε στην ορθογραφία, είτε στο συντακτικό, είτε στον λάθος συγχρονισμό των υποτίτλων με τη φωνή των ηθοποιών, τα οποία ουσιαστικά στέλνονταν απευθείας online στη μαμά εταιρεία στο Λος Άντζελες και την επόμενη μέρα γύριζαν βελτιωμένα, διορθωμένα με το καινούριο build του παιχνιδιού, το οποίο έπρεπε να ξανατρέξουμε το παιχνίδι, να το ξαναφτάσουμε εκεί όπου πρωταρχικά είχε σημειωθεί το λάθος για να πιστοποιήσουμε ότι είχε διορθωθεί και να καταχωρηθεί ως λήξαν. Υπήρχε μια ομάδα συνολικά 8 ανθρώπων που ασχολούμασταν με την ελληνική γλώσσα. Ο team leader έκανε ουσιαστικά την ίδια δουλειά που κάνουν και οι άλλοι, απλά στο τελείωμα της ημέρας συγκέντρωνα όλο το feedback των υπολείπων παιδιών και βλέπαμε συγχρονισμένα ποια κομμάτια του παιχνιδιού έπρεπε να τα τρέξουμε περισσότερο, σε ποια ήμασταν πιο μπροστά από κάποιες άλλες γλώσσες, άρα μπορούσαμε να λήξουμε λιγότερο βάρος. Ποιες ήταν οι δυσκολίες αυτής της δουλειάς? Οι δυσκολίες. Ναι, προφανώς δεν είναι τόσο απλό όσο ακούγεται, γιατί παρεπιπτόντως είχα αρκετούς φίλους οι οποίοι στην αρχή σχεδόν με βρίζανε επειδή είχα βρει αυτή τη δουλειά, επειδή ήταν κολλημένοι με τα παιχνίδια. Ζηλεύανε, ναι, εντάξει. Και επειδή ίσως λίγο παραπάνω, γιατί ξέρουν ότι εγώ δεν ήμουν τόσο game freak, ας πούμε, ανέκαθεν. Έτσι. Αλλά παρόλα αυτά δεν ήταν μόνο διασκεδαστικά κομμάτια. Εντάξει, φυσικά έπαιζε στο παιχνίδι ξανά και ξανά και ξανά. Με αποτέλεσμα κάποια στιγμή, εντάξει, να είναι πολύ κουραστικό αυτό το πράγμα ως gameplay. Παρεπιπτόντως να πούμε και το εξής, ότι αν μιλάμε για το God of War Ascension, το παιχνίδι είχε 30 πίστες single player και είχε και ένα multiplayer, το οποίο ήταν τραγικά πιο δύσκολο να συντονιστεί
με τους υπόλοιπους παίκτες online, οι οποίοι φυσικά παίζανε μέσα από τον ίδιο χώρο, να συντονιστούμε όλοι για να καταφέρουμε να επιδιορθώσουμε λάθη τα οποία μπορούσαν να αφορούσαν μία οθόνη αλλά πολλές γλώσσες ταυτόχρονα, δηλαδή πολλές ομάδες παικτών. Ένα άλλο χαρακτηριστικό ήταν ότι όταν ξεκινούσε το παιχνίδι στο αρχικό στάδιο του παιχνιδιού του single player, δηλαδή μία τις 30 πίστες, εκεί στην αρχή του παιχνιδιού είχαμε ελεύθερα ανοιγμένα όλα τα όπλα, όλες τις δυνάμεις, μπορούσαμε να κάνουμε save σε οποιοδήποτε σημείο του παιχνιδιού ανεξάρτητα. Όσο προχωρούσε η εξέλιξη του παιχνιδιού και η ολοκλήρωση του παιχνιδιού, όλα αυτά διαδοχικά και γεωμετρικά άρχισαν να μειώνονται, με αποτέλεσμα λίγο πριν κυκλοφορήσει ουσιαστικά το παιχνίδι, να το παίζουμε όπως θα το παίζει ο χρήστης από τη στιγμή που θα το αγόραζε από το μαγαζί. Την πρώτη πίστα την τελείωνα σε περίπου 5-5,5 ώρες, ίσως και περισσότερο. Όταν τελείωσε το παιχνίδι, λίγο πριν βγουν τα patches, δηλαδή οι διορθώσεις που παίρναμε το feedback από τους πρώτους χρήστες, ναι, έβγαζα και τις 30 οθόνες σε περίπου 3,5 ώρες, το οποίο καταλαβαίνεις ότι είναι εξοργιστικό, είναι λίγο διαλειπτικό, δηλαδή δεν επικοινωνείς πολύ με το περιβάλλον, αλλά καταλαβαίνεις ότι είχε να κάνει καθαρά με τις χιλιάδες φορών τις οποίες έπαιζες ξανά και ξανά τα ίδια πράγματα. Υπήρχαν χώροι αναψυχής, όπως θα τους λέγαμε εδώ, που μπορούσες να κάνεις οτιδήποτε για να χαλαρώσεις, δηλαδή να παίξεις από μπιλιάρδο μέχρι πινκ-πονγκ. Υπήρχαν χώροι γυμναστηρίων με αποδυτήρια, κανονικά ντουζιέρες, για να πει τα διαλύματά σου, δηλαδή, επειδή ήταν δηλαδή. Ναι, επειδή είχες μια ολόκληρη ώρα διάλειμμα. Άλλοι, ξέρεις, χαλάρωναν κάνοντας κάτι, άλλοι απλά τρώγανε, άλλοι απλά παίρνανε πνάκο κυριολεκτικά για μισή ώρα. Τα ωράρια πώς ήταν περίπου? Τα ωράρια, μια τυπική μέρα ξεκινούσε στις 10 το πρωί, ένα 8ωρο συμπληρωματικό που σημαίνει ότι τελείωνε σε 6 ώρα το απόγευμα μαζί με το διάλειμμα, και υπήρχαν και κάποιες μέρες, κυρίως όσο πλησίαζε το deadline της παράδοσης, της ολοκλήρωσης του παιχνιδιού, που υπήρχαν και οι 3 ώρες κατ' επιλογή υπερορίες. Παίζεις ακόμα video games? Εντάξει, το κλασικό παραΐστικο παιχνίδι, το Pro Evolution ας πούμε, και το Gran Turismo, το οποίο ναι, και ήταν το δεύτερο κομμάτι της επιστασίας μου σε αυτό εδώ, στο Gran Turismo το 6, και κάποια ακόμη έτσι λίγο πιο εκδικητικά που μπορούσαμε να παίξουμε και μαζί, ας πούμε, ένα Tekken. Σε ευχαριστούμε πολύ, Γιώργο, για αυτή τη συνέντευξη και σου ευχόμαστε καλή επιτυχία, καλή πορεία στην καριέρα σου. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ και μακάρι να δυναμώσει λίγο ακόμη περισσότερο το κοινό στην Ελλάδα. Καλησπέρα, Γιώργο. Ευχαριστούμε που δέχτηκες να κάνεις συνέντευξη μαζί μας. Καλησπέρα. Σας ευχαριστώ εγώ. Πρέπει να τελειώσει. Πρέπει να τελειώσει. Ναι, καλησπέρα. Δεν πάει, ρε μαλάκα. Ωραία, πάμε. Καλησπέρα, Γιώργο. Ευχαριστούμε που δέχτηκες να κάνεις αυτή τη συζήτηση. Sorry, παιδιά. Με στοίχιωσε η κόρα του. Καλησπέρα, Γιώργο. Ευχαριστώ πολύ, Γιώργο. Γεια σου. Γεια σου, Γιώργο. Παίρνω τα 10 σου και φεύγω. Άντε, γεια, Γιώργο. Και τις Ιρλανδάζες σου. Φίλοι του Gamers.gr, καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα ολοκένουργιο Best Of ή μάλλον Worst Of με τα 10 χειρότερα games του 2015. Το σημερινό tutorial θα μιλήσουμε για τους gamers του καναπέ. Μια ειδική κατηγορία από gamers οι οποίοι δεν παίζουν τα games τους, αλλά θέλουν να τα κρίνουν με βάση τα όσα έχουν δει στο YouTube ή όσα έχουν διαβάσει σε διάφορα sites και ούτω καθεξής.